καλά θα κάνει ο κύριος Φίλης είτε να παραιτηθεί, είτε ο ίδιος ο Πρωθυπουργός να πάρει θέση και να τον παραιτήσει. Αναφέρομαι σε αυτό, γιατί σήμερα που είχαν συγκέντρωση και παρευρέθη αντιπροσωπεία της Νέας Δημοκρατίας στη συγκέντρωση των Ποτίων, αποδοκιμάστηκαν και γίνανε επεισόδια εις βάρον εκλεκτών συναδέρφων και ιδιαίτερα του Γιώργου του Κουμουτσάκου, και θεωρούμε ότι ηθικός αυτούργος όλης αυτής της διαδικασίας είναι ο Νίκος Φίλης, ο Υπουργός Παιδείας, ο οποίος δεν πρέπει να έχει καμία θέση στην ελληνική κυβέρνηση σήμερα. Και γι' αυτό ακριβώς η Νέα Δημοκρατία θα εξετάσει, και το τονίζω από τώρα, αν μπορεί συνταγματικά μέσα στο εξάμηνο που έχει ήδη πάρει εμπιστοσύνη η κυβέρνηση να καταθέσει πρόταση μομφής κατά του Υπουργού Παιδείας, ώστε να συζητηθεί στη Βουλή το όλο ζήτημα και να γνωρίζουν όλοι την άποψή μας και να πάρουν θέση.